Νάτος και ο μάγκας. Νάτος και ο μάγκας. Άστο κάτω, ντόγκι. Άστο. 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 Πάρ' το φτιαράκι. Άστο. Ντόγκι. Άστο. Άστο. Χαμπάρι. Τρεχάτε. Άστο εσύ αυτό. Νάτος και ο μάγκας. Ο μάγκας τρέξει τρελός. 5 μηνών είναι, γιατί να μην τρέξει. Πούντος. Τον έχασα. Το πάει γύρω-γύρω. Να κάτσω λίγο στον ήλιο. Α, ήρθε από την άλλη μεριά. Να το. Να φάει και την πατάτα. Άστονε βρε να πιει νερό, αφού έπινε νεράκι, άστονε. Λίγο τώρα σε έπιασα πάντα. Σε έπιασα. Μπράβο. Έκοψα δρόμο για να... Έκοψα δρόμο. Να το μαζέψεις. Δεν τους προλαβαίνω. Ναι. Υπάρχουν κίτρινοι κακαΐες. Όχι. Εγώ θα κάνω. Εγώ θα κάνω. Εκεί γυμναστική. Όχι, είναι σκηνή. Πού είστε ρε, δεν σας προλαβαίνω. Μάγκα. Μπαμπά, με κρατάς για λίγο. Γιατί? Για να κάνω μονόλιγο. Να κρατιέμαι και να κάνω... Δεν γίνεται, όπου να σε κρατήσω τώρα. Δεν γίνεται. Δεν έχω κανένα κάγκελο για να κάνω αυτό. Ναι, μονόλιγο θα πρέπει να φτιάξουμε ένα. Θα κάνεις εσύ για μένα, σε παρακαλώ. Εγώ έχω. Να, έλα εδώ, κάνε εδώ. Τι είναι ρε μάγκα. Εδώ, πάνω στο χέρι. Στάχ, είναι φωτιά. Είναι φωτιά. Αφού εμείς το ανάψαμε, δεν ξέρουμε και τι είναι. Εσείς το ρίξατε. Φωτιά είναι.